Καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Τι κάνετε? Λοιπόν, εμείς πάλι είμαστε εδώ κανονικά στις επάλξεις, πρωί-πρωί όπως έχουμε πει πάντα, θα πιούμε μαζί τον πρωινό καφέ. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο πόντζο με μια ωραία οικολογική γουνίτσα στο γιακά. Η γούνα είναι πάρα πολύ στη μόδα και δεν έχει ώρες, δηλαδή μπορεί να φορεθεί όλες τις ώρες. Είναι και μπόχο, είναι και καλή, μπορούμε να τη βάλουμε γενικώς. Και επειδή φέτος όχι μόνο φέτος, γενικώς, είναι πάρα πολύ στη μόδα η γούρα. Είπα λοιπόν να κάνουμε κάτι που να έχει και γουνίτσα επάνω και είναι και πάρα πολύ εύκολο και μπορείτε να το κάνετε και οι αρχάριες. Λοιπόν, τι θα χρησιμοποιήσουμε? Αυτό εδώ το νήμα, το οποίο είναι το Pacific Chunky. Εάν μπείτε μέσα στο site μας θα δείτε και πάρα πολλά άλλα χρώματα. Εγώ επέλεξα αυτό γιατί θα του βάλω μπλε γούνα. Η γούνα βγαίνει σε γκρι, σε καφέ, σε μαύρο και σε μπλε προς το παρόν. Θα έρθουν και άλλα χρωματάκια. Οπότε μπορείτε, αν θέλετε, από το Pacific το Chunky να διαλέξετε το μαυρό άσπρο και να βάλετε μαύρη γούνα. Έτσι. Ή το καφετί που έχει πολύ ωραίες αποχρώσεις, θα τις δείτε μέσα, και να βάλετε την καφέτη γούνα. Έχει άλλα που έχουν γκρι αποχρώσεις. Μπορείτε να βάλετε γκρι τη γούνα. Θέλω να πω, εγώ επειδή ήθελα να βάλω την μπλε, επέλεξα αυτό που είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Λοιπόν, το βελονάκι που θα χρειαστούμε είναι το 5. Θα χρειαστείτε 3 κουκλίτσες σίγουρα για να είμαστε και άνετοι. Γιατί θα βάλουμε και λίγα κροσάκια από κάτω. Οπότε 3 κούκλες θα τις χρειαστούμε οπωσδήποτε. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα πώς θα το κάνουμε. Είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, πάμε. Εδώ. Να βάλουμε το γυαλί, γιατί δεν βλέπω χωρίς γυαλιά. Λοιπόν, εδώ έχουμε βάλει, για να μην καθυστερούμε, 72 πόντους. 72. Λοιπόν, τι κάνουμε? Ισιώνουμε πολύ πολύ καλά την αλυσίδα μας και θα κάνουμε ένα κυκλάκι. Λοιπόν, ένα λεπτό να την ισιώσουμε. Εκεί. Καλά, έτσι, μην μας τρίψει, γιατί αν μας τρίψει δεν θα μπορούμε να τους πιάσουμε τους πόντους. Έτσι. Εκεί, βλέπετε, στην καλή πλευρά τη γυρίζουμε. Και αφού τη γυρίσουμε καλά. Πάμε μετά στην αρχή της, να τη φτάνουμε. Εκεί. Μπαίνουμε μέσα στην πρώτη αλυσιδούλα, εδώ. Έτσι. Και πλέκουμε. Μπαίνουμε και πλέκουμε. Την κλείνουμε, δηλαδή με ένα βουβό, έτσι. Λοιπόν, ανεβαίνουμε. 1, 2. Και κάνουμε εδώ μέσα 72, βλέπετε, ξαναμπαίνω στην ίδια τρυπούλα. Νάτι. Και κάνουμε 72 ποδαράκια. Πάμε δίπλα, εκεί, βλέπετε, να το. Ωραία. Δίπλα πάλι, στην πάνω θηλίτσα μας. Προσεκτικά, στην πάνω θηλιά μας. Και κάνουμε γύρω 72 ποδαράκια. Έτσι. Λοιπόν, κάντε μου τα 72 ποδαράκια γύρω προσεκτικά, χωρίς να σας τρίβει η αλυσίδα. Και ανοίγω για να συνεχίσουμε, έτσι. Λοιπόν, έχουμε τα 72 μας ποδαράκια εδώ. Μπαίνουμε στο εδώ. Όχι, εδώ είναι 3 αλυσίδες. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα βουβό, έτσι. Κάνουμε πάλι 3 αλυσιδούλες στον αέρα. Έτσι. Παίρνουμε και μπαίνουμε στο επόμενο, αυτό δηλαδή. Και το πιάνουμε από μπροστά. Το βλέπετε? Δηλαδή βάζουμε το βελονάκι μας από δεξιά και βγαίνουμε από αριστερά. Και κάνουμε ένα ποδαράκι. Πάμε εδώ στη διπλανή τρυπούλα και κάνουμε ένα ποδαράκι κανονικό. Παίρνουμε και μπαίνουμε. Εδώ έχουμε κάνει το μπροστινό μας. Αφήνουμε αυτό που κάναμε το κανονικό και πάμε εδώ και κάνουμε πάλι ένα μπροστινό. Μπαίνουμε από δεξιά και βγαίνουμε από αριστερά και κάνουμε ένα ποδαράκι. Παίρνουμε και μπαίνουμε δίπλα ακριβώς και κάνουμε ένα κανονικό ποδαράκι. Ξαναπαίρνουμε, πηδάμε αυτό που κάναμε το κανονικό ποδαράκι, πάμε δίπλα και κάνουμε ένα μπροστινό. Πάμε δίπλα, εδώ ακριβώς στην τρυπούλα και κάνουμε ένα κανονικό. Μπαίνουμε, πηδάμε αυτό
και πάμε δίπλα και κάνουμε ένα μπροστινό. Για να βρείτε που θα κάνετε τον μπροστινό, θα πηδάτε πάντα το επόμενο. Δηλαδή εδώ κάναμε τον μπροστινό. Εδώ θα κάνουμε το κανονικό. Θα πηδήξουμε λοιπόν, εδώ είναι το μπροστινό μας. Θα πηδήξουμε λοιπόν αυτό και θα πάμε στο επόμενο και θα κάνουμε πάλι το μπροστινό μας. Δηλαδή τα μπροστινά είναι 1 παρά 1 για να ξέρετε, έτσι. Για να μην μπερδεύεστε. Λοιπόν, εδώ κανονικό και εδώ μπροστινό. Εντάξει. Λοιπόν, κάντε μου το γύρω-γύρω προσεκτικά και πριν φτάσουμε στο τέλος, εγώ θα ανοίξω για να συνεχίσουμε μαζί, έτσι. Πάμε τώρα. Κάναμε το πάνω, πάμε και ένα κάτω. Ωραία. Κλείνουμε εδώ. Βλέπετε, εκεί που έχουν τελειώσει τα 3 που κάναμε. Εδώ, εδώ. Εκεί. Και 3 στον αέρα. Αυτό μετράει σαν ποδαράκι κανονικό. Βλέπετε, και μετά πάμε κατευθείαν και κάνουμε τον μπροστινό μας. Τα 3 που κάνουμε στον αέρα μετράνε σαν μπροστινό ποδαράκι. Σαν το κανονικό μας ποδαράκι. Σαν αυτό. Οπότε, το επόμενο είναι το μπροστινό. Πάμε λοιπόν τώρα στο κανονικό ποδαράκι. Παίρνουμε και πιάνουμε το ποδαράκι αυτό, το μπροστινό μας, το βλέπετε. Ξαναμπαίνουμε από δεξιά προς τα αριστερά και το ξαναπλέκουμε πάλι ποδαράκι. Τώρα αυτή η σειρά είναι πολύ εύκολη γιατί τα βλέπουμε. Κανονικό. Μπροστινό. Βλέπετε, πάει μόνο του τώρα. Η πρώτη σειρά είναι, θέλει λίγο προσοχούλα. Κανονικό. Μπροστινό. Λοιπόν, το πάμε γύρω, έτσι, γιατί θα μας έρχεται σωστά πια. Μόλις φτάσουμε λοιπόν εδώ, κάνουμε το μπροστινό ποδαράκι μας και μετά κλείνουμε εδώ, στη θηλίτσα αυτή και κάνουμε πάλι 3 στον αέρα. Και αυτό το κρατάμε πάλι σαν κανονικό ποδαράκι. Δηλαδή μπαίνουμε εδώ με ένα βουβό, κάνουμε 3 στον αέρα και συνεχίζουμε με μπροστινό. Οπότε έτσι το πάμε για 7 σειρές. Δηλαδή εκτός από την πρώτη σειρά που κάναμε όλο ποδαράκια, το κάνουμε αυτό το πράγμα, τώρα εμείς είμαστε στη δεύτερη σειρά. Το κάνουμε για 7 σειρές. Λοιπόν, τι θέλω από εσάς. Κάντε μου τις 7 σειρούλες, πάμε να το κάνουμε λίγο ακόμα μαζί, κανονικό ποδαράκι, μπροστινό ποδαράκι. Θέλετε να σας το πάω λίγο μέχρι το τέλος, να το ξανακάνουμε άλλη μια φορά μαζί, να είμαστε σίγουροι ότι το καταλάβαμε, γιατί είναι το βασικότερο. Λοιπόν, φτάνω εδώ τότε και ανοίγω πάλι, για να είμαστε σίγουροι ότι το καταλάβανε όλοι, έτσι. Ωραία. Συνεχίστε μου. Κούκλες μου. Και κούκλοι μου. Κάναμε το κανονικό ποδαράκι, κάναμε το μπροστινό, κάνουμε το κανονικό μας, κάνουμε το μπροστινό μας, το βλέπετε, να το. Και τώρα φτάσαμε στα 3 που είχαμε ανέβει στην προηγούμενη σειρά μας. Λοιπόν, εκεί που τελειώνουν τα 3 υπάρχει ένας πόντος. Τον βλέπετε. 1, 2, 3 και εδώ υπάρχει ένας πόντος. Μπαίνουμε λοιπόν σε αυτόν τον πόντο και κάνουμε ένα βουβό. Τον ξανά έχουμε λοιπόν τώρα. Του βλέπετε τα 3 που είχαμε στην πρώτη σειρά και τα 3 που είχαμε στη δεύτερη. Λοιπόν, 1, 2, 3 και ξεκινάμε κατευθείαν από τον μπροστινό τον επόμενο. Εντάξει. Αυτό πιστεύω να το καταλάβατε. Αυτό με ενδιαφέρει. Λοιπόν, τώρα μπαίνουμε εμείς στην τρίτη σειρά. Δεν μετράει η πρώτη που κάναμε τα ποδαράκια στη σκέτα. Μετράμε πόσες φορές έχουμε μπροστινούς πόντους. Έχουμε 3. Λοιπόν, εγώ θέλω να μου φτάσετε στους 7. Μόλις φτάσετε στους 7, ανοίγω, γιατί αυτός είναι ο γιακάς μας, πάνω στον οποίο θα πάει τώρα να κάτσει η γουνίτσα μας. Γι' αυτό θέλουμε να είναι τόσος. Ίσα ίσα η γούνα μας. Μετά λοιπόν θα αρχίσουμε να δημιουργούμε πάνω εδώ το πόντζο μας. Κάντε μου τις 7 σειρούλες και ανοίγω να συνεχίσουμε με το πόντζο. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τελειώσαμε την 7η σειρά. Λοιπόν, 3 στον αέρα. Εδώ λοιπόν τώρα τι κάνουμε. Μπαίνουμε ακριβώς, βλέπετε την τρυπούλα. Νάτι. Εκεί που βγήκα. Έτσι. Μπαίνουμε ξανά στην ίδια τρυπούλα και κάνουμε. Αυτό μετράει, είπαμε, για ένα ποδαράκι. 1, 2 στην ίδια τρύπα. 3,
Βλέπετε. 3 στον αέρα και στην ίδια τρυπούλα άλλα 3. Ωραία. Τώρα, θέλω με πολύ προσοχή, βλέποντας τους πόντους, έτσι. Δηλαδή, αυτός τώρα είναι πόντος, το βλέπετε, νάτος. 1 πόντος, 2 πόντι, μπαίνουμε στον τρίτο πόντο και κάνουμε 3 ποδαράκια. Θέλω να μην μου φάτε πόντους, γιατί είναι μετρημένοι και είναι αμαρτία από το Θεό, θα χαλάσει το σχέδιο, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξαναμετρήσουμε 2 πάλι, παίρνουμε, έχουμε, εδώ μπήκαμε. 1, 2, μπαίνουμε εδώ, στο τρίτο. Και κάνουμε πάλι 3. Ωραία. Πάμε πάλι. Παίρνουμε, να το έχουμε έτοιμο. 1, 2, εδώ είναι το τρίτο μας. Μπαίνουμε και κάνουμε πάλι 3 ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2, μπαίνουμε στο τρίτο. Δηλαδή εκεί που θέλω εγώ να μου προσέξετε είναι στην αρχή, που ο πόντος ο ένας δεν πολύ φαίνεται. Έτσι μην μου τον πηδήξετε. Σταθείτε γιατί εδώ μας... εντάξει. Το έλυσα. Έχει λίγο χνουδάκι και καμιά φορά μπορεί να πιάσει. 2, 3. Θέλουμε, σας πω τι θέλουμε, 1, 2, στο τρίτο. Θέλουμε να έχουμε 11 συστάδες, 11 τριάδες δηλαδή. Λοιπόν, για πάμε να μετρήσουμε πόσες έχουμε. Αφήνουμε αυτό, το μεγάλο, και πάμε 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε τώρα στην έκτη. 1, 2, μπαίνουμε εδώ. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να μου κάνετε τώρα, πολύ προσεκτικά, πηδώντας 2 πόντους, είναι να μου κάνετε 11 τέτοιες τριάδες. Πηδάμε πάλι 1, 2, μπαίνουμε εδώ. Μόλις κάνουμε τις 11, ξανανοίγω. Συνήθως ξεχνάω το βελονάκι, παιδιά, το βελονάκι είναι το 5. Δεν ξέρω γιατί ο εγκεφαλός μου αρνείται να σας πω το βελονάκι κάθε φορά, αλλά πάντως είναι το 5. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Φτάσαμε στα 11. Έχουμε 11 εδώ. Τώρα, πηδάμε τα 2 και πάμε στο τρίτο και κάνουμε ό,τι κάναμε στην αρχή. Δημιουργούμε τις 2 μύτες, μπρος και πίσω τώρα, έτσι, για να ξέρουμε τι κάνουμε. Λοιπόν, πάμε. 3 εδώ. 3 στον αέρα και 3 στην ίδια τρύπα. Δηλαδή, δημιουργήσαμε μία μύτη εκεί και μία μύτη εδώ. Το βλέπετε? Είναι οι 2 μύτες που θα πέσουν μπρος και πίσω στο πόντζο μας. Τα άλλα είναι τα πλαϊνά. Και εάν εξαιρέσουμε αυτή τη σειρούλα που θέλει λίγο να μετράμε 2-2, οι άλλες σειρές, παιδιά, είναι τυφλοσούρτης. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Εδώ. Προσέχουμε πολύ. Εδώ μπήκαμε. Άρα έχουμε 1-2, μπαίνουμε εδώ. Και κάνουμε πάλι συστάδες. Όταν θα μου τελειώσετε την 11η συστάδα, θα ανοίξω για να σας πω κάτι. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε. Από εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Τι γίνεται εδώ? Μη σας κάνει εντύπωση που μείνανε 3 στο τέλος. Γιατί σας το λέω αυτό? Χρειαστήκαμε ζυγούς πόντους για να μας βγει σωστά το λάστιχο. Για να είναι ένα μπρος, ένα πίσω, θέλει ζυγούς πόντους, έτσι. Το σχέδιό μας όμως, επειδή είναι μύτη εδώ, μύτη εκεί, ήθελε μονούς πόντους. Γι' αυτό σας βγαίνουν 3 στο τέλος. Μην σας νοιάζει καθόλου, πηδάτε δηλαδή τα 3, σαν να είναι 2, μπαίνετε κανονικά εδώ και το κλείνετε. Εντάξει, μη σας απασχολήσει εδώ, μη νομίζετε ότι έχετε κάνει λάθος, δεν έχετε κάνει λάθος. Απλώς εδώ χρειαζόμαστε ζυγούς πόντους γιατί έχουμε 2 μύτες, μονούς, συγγνώμη, πόντους επειδή έχουμε 2 μύτες. Εδώ χρειαζόμασταν ζυγούς γιατί ήταν λάστιχο. Δηλαδή δεν είναι λάθος, έτσι, μην τρομάξετε. Πάμε. Λοιπόν, μπήκαμε εδώ. Πάμε και κάνουμε ένα βουβό στον επόμενο πόντο και ένα βουβό μέσα στην τρυπούλα για να ξαναφτάσουμε πάλι εδώ. Αυτό είναι το πίσω μέρος του πόντζο μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3 πάλι και κάνουμε ό,τι κάναμε από κάτω. Δηλαδή 3,
Όπου βλέπουμε τέτοιο, έτσι, εδώ και εδώ βλέπουμε τις μύτες μας. Λοιπόν, 1, 2, 3 και ξανά πάλι άλλα 3 στην ίδια τρύπα. 1, 2, 3. Λοιπόν, και τώρα, όπου βρίσκουμε κενό, κάνουμε μία συστάδα από 3 ποδαράκια. Αυτό είναι όλο το σχέδιο του πόντζο. Γιατί σε κάθε σειρά, χωρίς να το έχουμε σκεφτεί εμείς, δημιουργείται μία τρύπα παραπάνω. Εσείς όπου βλέπετε τρύπα θα κάνετε 3 ποδαράκια. Μην μετράτε καθόλου, δεν χρειάζεται. Αυτό ανοίγει μόνο του. Έτσι. Είναι το σχέδιο τέτοιο. Μόλις φτάσουμε απλώς εδώ, θα κάνουμε πάλι το κοχυλάκι μας, ας πούμε. Τη μύτη μας. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μια μύτη. Ένα λεπτό, να λήξω το κουβάρι μου. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, φτάστε μου στη μυτούλα για να μην σας καθυστερώ. Μόλις φτάσουμε εδώ, ανοίγω να σας δείξουμε και την άλλη μύτη, έτσι. Και φτάσαμε στο άλλο μας κοχυλάκι. Όχι στο γύρισμά μας, στο άλλο μας κοχυλάκι, στο μπροστινό μας, ας πούμε. Το άλλο που γυρίζουμε, τις σειρές, είναι το πίσω μας. 1, 2, 3. Λοιπόν. Και πάμε τώρα να κάνουμε, όπου βλέπουμε κενό, μπαίνουμε και κάνουμε τις τριάδες μας. Αφήνουμε τα κοχυλάκια μας ήσυχα εδώ και πάμε να κάνουμε τις τριάδες μας. Μόλις φτάσουμε στο τέλος σειράς, θα κάνουμε άλλη μία ένωση παρέα, για να ανεβούμε σειρά δηλαδή, και μετά θα σας αφήσω με χόνουμπορ για το σπίτι, για να μου κάνετε τις επόμενες σειρούλες. Σύνολο λοιπόν, μετρώντας τις σειρές, μάλλον τα κοχυλάκια μετρώντας, εγώ θέλω να μου έχετε κάνει 26 κοχυλάκια. Και τελείωσε το πόντζο στα 26. Αλλά πάμε να κάνουμε άλλο ένα γύρισμα, να το δούμε. Να είμαστε σίγουροι ότι καταλάβατε πώς αλλάζουμε σειρά. Και μετά θα μου κάνετε 26 κοχυλάκια. Είναι πολύ εύκολο και πολύ όμορφο πόντζο. Βέβαια, εάν κάποιες φίλες ή φίλοι δεν θέλουν να βάλουν γούνα, μπορούν να τα αφήσουν έτσι, εννοείται αυτό. Χωρίς τη γούνα. Και να διαλέξουν όποιο νηματάκι θέλουν. Ακόμη και τα χερκάι που έχουμε μέσα σε πάρα πολύ ωραία χρώματα. Μπορείτε να το κάνετε σκέτο. Αλλά με τη γουνίτσα έχει μία τσαχπινιά. Εδώ που τα λέμε, έτσι. Εντάξει, δεν είναι το ίδιο. Φτάσαμε. Κοντεύουμε. Ωραία, λοιπόν, κάνουμε και την τελευταία μας τριάδα και πάμε τώρα να σας δείξω άλλη μία φορά πώς γυρίζουμε. Λοιπόν, μπαίνουμε στο κοχύλι μας, εδώ που έχουμε κάνει τα τρία, τα βλέπετε, 1, 2, 3, έτσι, μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε ένα βουβό. Το είδατε? Ωραία. Πάμε στην επόμενη μας τρύπα εδώ και κάνουμε πάλι ένα βουβό. Θέλουμε να φτάσουμε εδώ, στη μεσαία. Ξαναμπαίνουμε λοιπόν στη μεσαία και κάνουμε άλλο ένα βουβό, ώστε φτάσαμε στην κορυφή από την αχιβάδα μας. Εκεί λοιπόν τώρα κάνουμε 3 στον αέρα πάλι. Αυτό μετράει για το ένα ποδαράκι. Κάνουμε άλλα 2. Βλέπετε? 3 στον αέρα. Και άλλα 3. Οπότε τώρα έχουμε φτάσει στην τρίτη μας σειρά. Πιστεύω να το καταλάβαμε όλοι, έτσι. Οπότε τώρα, αν το καταλάβαμε όλοι, εδώ έχουμε, προσέξτε με, 1, 2, 3 κοχυλάκια. Εσείς θα μου μετρήσετε μέχρι κάτω 26 κοχυλάκια. Έτσι, μόλις φτιάξω και εγώ τα 26, μόλις φτιάξετε και εσείς τα 26, ανοίγω για να συνεχίσουμε, έτσι.
Λοιπόν, το πόντζο μας είναι αυτό. Κάναμε τις 26 ρούλες, πάμε να τις μετρήσουμε. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Έτσι, 26 ρούλες είναι ένα πολύ καλό μάκρος, γιατί θα του βάλουμε και κροσάκια. Λοιπόν, εάν κάποιες από εσάς θέλετε να μην βάλετε τη γουνίτσα, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ φυσικά. Κοιτάξτε τι ωραίο που θα γίνει, φανταστικό έτσι. Του δίνει άλλη αίσθηση, αλλά εάν κάποιος δεν θέλει να βάλει τη γουνίτσα, μπορεί να το αφήσει και έτσι. Είναι φανταστικό πόντζο. Κάποιες μπορεί να θέλουν να το κάνουν λίγο πιο μακρύ. Νομίζω όμως ότι όταν μπει το κρόσι, γιατί εδώ έχω κόψει ένα χαρτονάκι στα 17 εκατοστά. Βλέπετε, 17 εκατοστά θα είναι το κρόσι μας, θα φάει και περίπου ένα πόντο το γύρισμα. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό το μάκρος. Θα φτάσει δηλαδή εδώ. Οπότε δεν νομίζω να θέλει πιο μακρύ το πόντζο, γι' αυτό είπα στις 26 σειρές είναι ιδανικό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τα κρόσια, τα έχω ξαναδείξει, αλλά δεν χάνουμε τίποτα να το ξαναδείξουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Ξεκινάμε από κάτω, το κρατάμε και τυλίγουμε αρκετό εδώ πάνω. Τώρα, εγώ δεν είχα πιο φαρδί χαρτονάκι. Αν έχετε πιο φαρδί χαρτονάκι, ακόμη καλύτερα, θα πάρει πιο πολλά. Γιατί ήθελα να είναι αρκετά μεγάλο. Αρκετά μακρύ δηλαδή. Λοιπόν. Εκεί, τυλίγουμε μπόλικο. Ωραία, να το βάλουμε μέχρι εδώ για να μην σας καθυστερώ. Τι κάνουμε τώρα, πάμε κάτω. Περνάμε το ψαλίδι μας και το κόβουμε. Οπότε τώρα όλα αυτά είναι ίσια, έτσι. Λοιπόν, κάτι άλλο που θέλω να σας πω. Όταν τελείωσα, το τελευταίο αυτό το άφησα. Βλέπετε, δεν το κόψα, γιατί έτσι κι αλλιώς εδώ θα βάλουμε το κρόσιο, οπότε θα το κόψουμε και αυτό στο ύψος του κροσιού και δεν είναι ανάγκη να το κόψουμε, να το στερεώσουμε, θα το αφήσουμε σαν γκρόσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Θα πιάνουμε 2 από εδώ. Πάμε να ξεκινήσουμε από εδώ. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ στην τρυπούλα την πρώτη, εδώ στη μέση. Περνάμε, το διπλώνουμε στα 2. Ένα λεπτό να έρθει, ωραία. Εκεί. Το περνάμε από μέσα, έτσι. Και αυτά τα 2 μέσα από εδώ. Και το τεντώνουμε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Κι άλλο. Παίρνουμε πάλι 2. Δεν θέλουμε να είναι πάρα πολύ παχύ, γι' αυτό παίρνω 2 μόνο, έτσι. Μπαίνουμε εδώ, το βλέπετε, στην τρυπούλα την επόμενη. Πιάνουμε και τα 2, τα διπλώσαμε πρώτα. Τραβάμε λίγο να μεγαλώσει η θηλιά και το περνάμε αυτό από μέσα. Να το σφίγγουμε. Εκεί. Άλλα 2 να το κάνουμε άλλη μια φορά παρέα. Το διπλώνουμε να έρθει ίδιο, εκεί, στο χεράκι μας, το βλέπετε, να έρθει εκεί. Παίρνουμε στην επόμενη τρύπα, τραβάμε εδώ και μέσα εδώ που έχουμε δημιουργήσει, περνάμε τα 2 αυτά. Να το. Έτσι λοιπόν, πάμε γύρω σε όλες τις τρυπούλες. Τις βλέπετε τις τρυπούλες, νάτες. Γύρω, παντού, έτσι, παντού, γύρω. Λοιπόν, αφού τελειώσουμε λοιπόν με τα κροσάκια μας, έτσι, πάμε πάνω, για όσες κυρίες θέλουν να βάλουν γούνα, και ξεκινάμε από το πίσω μέρος. Από εδώ που έχουμε βάλει το πίσω μας μέρος. Έτσι, αυτό είναι το μπροστινό, αυτό είναι το πίσω μας μέρος. Κοιτάμε, πού είναι έχει βαδούλα μας, εδώ δεν είναι η διπλή. Ωραία, άρα εδώ είναι το κέντρο του πίσω. Πάμε λοιπόν, βάζουμε τη γουνίτσα στο κέντρο του πίσω και ερχόμαστε εδώ και βάζουμε γύρω καρφιτσούλες για να ράψουμε τη γούνα μας. Πάμε πιο εδώ, εκεί, ξαναβάζουμε καρφιτσούλα, εδώ, τεντωμένο λίγο για να περνάει στο λαιμό μας, έτσι. Εκεί, τεντωμένο αυτό. Λίγο κάτω, βλέπετε τι κάνω, λίγο κάτω.
Δηλαδή να μένει ένα τσακ από πάνω το πλεκτό. Ένα τσακ. Τεντώνουμε. Βάζουμε γύρω-γύρω. Ένα τσακ το πλεκτό μας εκεί. Ωραία. Και το υπόλοιπο βέβαια το κόβουμε, έτσι. Ωραία. Εκεί. Εδώ και μόλις φτάσουμε εδώ ακριβώς, βάζουμε μία καρφιτσούλα εκεί για να το κόψουμε αυτό και να ενώσουμε τις δύο πλευρές της γούνας. Το κόβουμε. Βλέπετε, εδώ είναι η άκρη του. Κόβουμε και την άλλη τη γουνίτσα εκεί. Περίσσεψε αυτό το κομματάκι. Τα αφήνουμε στην άκρη. Και ερχόμαστε τώρα εδώ και ράβουμε τη γούνα μεταξύ της. Περάσω τη βελονίτσα. Πέσαμε την κλωστούλα μας. Ερχόμαστε και ράβουμε από κάτω προς τα επάνω. Γιατί θα συνεχίσουμε μετά να ράψουμε και το πάνω μέρος της γούνας. Οπότε γιατί να ξανακάνουμε κόμπο. Εκεί. Πολύ προσεκτικά. Πολύ προσεκτικά μέχρι επάνω. Έτσι. Κάνουμε και λίγο έτσι, να μην μας ενοχλεί η γούνα. Είναι έτσι κι αλλιώς πανάκι αυτό, ράβεται πολύ εύκολα. Προσέχουμε να πιάνουμε μόνο το πανάκι. Εκεί. Ωραία. Έτσι, πολύ προσεκτικά μέχρι επάνω. Λοιπόν, φτάσαμε πάνω, το στερεώνουμε καλά. Ας κάνουμε και μια διχαλίτσα εδώ, να το στερεώσουμε ακόμη καλύτερα. Εκεί, λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Πάμε εδώ και αρχίζουμε λοιπόν τώρα να ράβουμε. Εκεί. Είναι πάρα πολύ εύκολο γιατί είναι, είπαμε, πανάκι, δεν έχει τίποτα, να το. Εκεί, πάνω πάνω. Πίσω βελονίτσες, πίσω και μπρος. Έτσι. Πίσω και μπρος. Γύρω, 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 γύρω. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε. Αφού μου το ράψετε λοιπόν από την κάτω πλευρά, δεν θέλω να το ράψουμε γιατί για να είναι ελεύθερο να σηκώνεται, να πηγαίνει εκείνο όπου θέλει. Καταλάβατε. Δεν θέλουμε να είναι στιτό έτσι επάνω, να πηγαίνει εκείνο όπου θέλει. Να είναι αεράτο δηλαδή από την κάτω πλευρά. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει. Και στα άλλα χρώματα θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά εγώ έχω μια δυναμία στο μπλε. Και η τσάντα με τη γούνα βγήκε φοβερή. Και θα είναι και πάρα πολύ ωραίο να το φορέσει κανείς σετ. Δηλαδή να κάνει το πότζο και να κρατήσει και το backpack τη γουνίτσα. Θα έχει μεγάλη πλάκα. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε τώρα. Θα μου το ράψετε γύρω-γύρω. Θα μου βάλετε τα κροσάκια παντού, όπως θα τα βάλω και εγώ. Και μετά θα ανοίξουμε να τη φορέσουμε. Να δούμε τι κάναμε, έτσι. Λοιπόν, ανοίγω. Δεν θα τη φορέσω, θα τη φορέσω μπροστά σας, για να τη δείτε. Λοιπόν, ράψτε μου, βάλτε μου και τα κροσάκια και ανοίγω. Έτοιμο το πόντζο μας. Να το, βάλαμε και τα κρόσια, βάλαμε τη γούνα. Να τι. Υπέροχο, υπέροχο, υπέροχο. Βγήκε, τι να σας πω, πραγματικά πιο όμορφο από ό,τι το περίμενα. Να πω την αλήθεια. Λοιπόν, σας υποσχέθηκα να σας το δείξω έτσι και μετά να το βάλω επάνω μου.
Οπότε πάμε τώρα, πάμε να το βάλω πάνω μου να το δούμε. Γιατί έτσι είναι πανέμορφο. Τώρα δεν ξέρω πώς θα λειτουργήσει επάνω. Λοιπόν, δεν το έχω δοκιμάσει. Τώρα θα το δοκιμάσουμε παρέα. Οπότε πάω να το βάλω και έρχομαι να το δούμε. Έτσι. Παιδιά, πραγματικά ο λαιμός ήρθε τέλειος, τόσο όσο έπρεπε, δηλαδή με τους πόντους που βάλαμε, ιδανικός. Και χωράει σε όλα τα κεφάλια, έτσι να είμαστε και σωστοί. Λοιπόν, να το. Δεν είναι υπέροχο? Δηλαδή, ποια εποχή να το βάλεις? Μέχρι από τον Σεπτέμβρη, από Οκτώβριο, μέχρι και το Μάιο, φοριέται τέλεια. Εδώ κοιτάξτε. Είναι το μάκρος του ιδανικό. Βέβαια, εντάξει, μπορεί κάποιος να θέλει να το κάνει λίγο πιο μακρύ, αλλά πάντως είναι το μάκρος πραγματικά ιδανικό. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το κομμάτι, να πω την αλήθεια, είμαι στην ψυχή μου. Να το. Και το χρώμα είναι υπέροχο. Το χρώμα έδεσε πάρα πολύ. Βέβαια, και στο Pacific Chunky και στο μαυρό άσπρο, με μαύρη γούνα, δεν θα είναι τόσο μοδάτο, θα είναι λίγο πιο chic. Δηλαδή έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα. Έχει ένα μπέζο καφετί στο Pacific Chunky πάλι, αν μπείτε σελίδα θα το δείτε, το οποίο ταιριάζει πάρα πολύ με την καφέτη γούνα. Δηλαδή έχει τέτοιους συνδυασμούς, μπορείτε να μπείτε να δείτε το Pacific και να δείτε και τα γουνάκια. Υπάρχει σε μαύρο, σε καφέ, σε γκρι και σε μπλε αυτή τη στιγμή. Θα το προσπαθήσω να το φέρω και σε μπορντό. Το γουνάκι εννοώ. Το Pacific Chunky όμως έχει πάρα πολύ ωραίους συνδυασμούς με τις γούνες που ήδη υπάρχουν. Οπότε μπέστε και δέστε, γιατί εμένα αυτός ο συνδυασμός μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά υπάρχουν και άλλοι συνδυασμοί εξίσου όμορφοι, έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε πια, το έχουμε μάθει. Είμαστε μια μεγάλη παρέα πια, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, πραγματικά εμένα μου φτιάχνετε τη μέρα κάθε πρωί. Λοιπόν, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι γιατί θα φτιάξουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα ακόμα, πάρα πολλά, έχουμε να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Θα μπείτε και στο site γιατί υπάρχουν όλα τα υλικά για ό,τι δείτε μέσα στο κανάλι, υπάρχουν τα υλικά στο site και έχω προσπαθήσει και τα έχουμε βάλει και σε πολύ καλές τιμές. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο, θα μας βρείτε εδώ μεταξύ σε όλα τα social media, δηλαδή και στο Instagram, έτσι, και στο Facebook, μπορείτε να μπείτε παντού. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είμαστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.